15. Καλημέρα παιδιά. Καλημέρα παιδιά, 15 Δεκεμβρίου σήμερα. Ήρθαμε να μαζέψουμε τα μελίσια από την Ηλία για να τα πάμε πίσω στο χυμαδιό, γιατί έρχονται κρύα, οπότε θέλουμε να τα προλάβουμε. Λοιπόν, το θέμα του βίντεο σήμερα λέγεται τα μυστικά ενός μικρού μελισσοκομικού φορτηγού, γιατί έχουμε και μεγάλο, αλλά θα μιλήσουμε για το μικρό σήμερα. Και θα πούμε πράγματα σχετικά με το φορτηγό, τι πρέπει να έχουμε, τι δεν πρέπει να έχουμε, τι να προσέξουμε όταν αγοράζουμε κλπ. Λοιπόν, να ξεκινήσω να σας πω ότι η έδρα της μελισσοκομείας Μέλευσης είναι στην Αθήνα. Το ξέρω, είναι αστείο λίγο, γιατί κάποια από τα χωριά θα το βλέπετε και θα λέτε καλά, στην Αθήνα τι μέλι βγάζει αυτός. Τσιμεντόμελο, ας πούμε, που είναι γκρι και παγώνει γρήγορα, ή κρυσταλλώνει, ή νερατζόμελο που είναι λίγο πιο πικρό από το πορτοκάλι. Επειδή λοιπόν δεν έχουμε μελίσια στην Αθήνα, γιατί τα γυρίζουμε σε όλη την Ελλάδα, είναι απαραίτητο για μας να έχουμε ένα φορτηγό. Λοιπόν, εμείς έχουμε επιλέξει αυτό το φορτηγό. Πάμε λίγο να δούμε κάποια πράγματα. Όταν αγοράζουμε ένα φορτηγό θα πρέπει να προσέχουμε να είναι πολύ δυνατό το σασί του. Γιατί εμείς οι μελισσοκόμοι κουβαλάμε λίγο βάρος παραπάνω. Όχι από το νόμιμο, αλλά γενικά κουβαλάμε πολύ βάρος. Και γενικά ένα αυτοκίνητο όταν το παίρνεις 3,5 τόνο θα πρέπει ίσως από τη μάνα του να βγαίνει και για 6-6,5 τόνους. Αυτό του επιτρέπει να έχει ένα πολύ ισχυρότερο σασί από όλα τα άλλα τα αυτοκίνητα που κυκλοφορούν, και προτιμάμε να έχουμε και διπλές ρόδες πίσω. Διπλές ρόδες πίσω, γιατί αν σκάσει ένα λάστιχο, εμείς θα μπορέσουμε να συνεχίσουμε το ταξίδι μας. Δεν υπάρχει χειρότερο πράγμα από το να κινητοποιηθεί ένας οδηγός στην εθνική οδό. Πάμε λοιπόν να δούμε. Λοιπόν, εδώ πέρα έχουμε μέσα στο αυτοκίνητο, έχουμε για να βάζουμε το κινητό μας. Δηλαδή δεν μπορεί να οδηγείς και να κοιτάς το κινητό σου, να φύγεις σε καμιά στροφή και να σκοτώσεις κανέναν άνθρωπο. Έχουμε ακόμα αυτό που είναι πολύ σημαντικό εργαλείο, να φορτίζουμε το κινητό μας, γιατί κάνουμε κάτι ταξίδια 10-12 ώρες σύνολο λέμε τώρα, και θα χρειαστούμε να φορτίσουμε κάποια στιγμή. Λοιπόν, έχουμε επιλέξει να έχουμε ένα διπλοκάμπινο αυτοκίνητο. Για ποιο λόγο? Γιατί πρέπει να βάλουμε και κάποια πράγματα πίσω. Εκτός το ότι μπορεί, ας πούμε, κάνουμε 70 με 80 ταξίδια το χρόνο, άρα θα κοιμηθούμε και κάποιο βράδυ. Άρα λοιπόν αυτό είναι το κρεβάτι μας. Τώρα, τι λέει ο νόμος? Ο νόμος λέει, σύμφωνα με το βιβλιάριό μας, άμα σας το διαβάσω, λέει το εξής. Επιτρέπεται η μεταφορά μέχρι 3 ατόμων ή εργατών ή μελών της οικογένειας του μελισσοκόμου με φορτηγό αυτοκίνητο για τριγητό ή άλλες ζωτικές για τη μελισσοκομική εκμετάλλευση εργασίες. Απόφαση αριθμός τάδε, Υπουργείο Μεταφορών Επικοινωνιών. Τι σημαίνει αυτό? Ότι ο νομοθέτης μας δίνει την άδεια να μπορούμε να παίρνουμε και την οικογένειά μας μαζί, ή οι εργάτες. Οπότε άμα παίρνουμε και τα παιδιά μας για κάποιο πικνίκ ή μια βόλτα στην εξοχή, είναι πολύ ωραίο. Άρα επιλέγουμε ένα αυτοκίνητο που να μπορεί να έχει και πίσω καθίσματα. Βέβαια αυτό είναι εις βάρος στο ότι χάνουμε μία σειρά μελίσια. Απ' την άλλη όμως, όταν έχουμε να πάρουμε τροφές, όταν έχουμε να κουβαλήσουμε πράγματα, αυτό βολεύει πολύ. Λοιπόν, εδώ έχουμε για να βάζουμε φωτιά στο καπνιστήρι. Έχουμε το καφέ που είναι πευκοβελώνα και έχουμε και το πράσινο που είναι από κυπαρίσι. Το πράσινο είναι για να έχει περισσότερη υγρασία και εδώ για να είναι πιο στεγνά. Να μην πάμε στο χωριό εκεί και αρχίσουμε να γυρίζουμε τις πλατείες, να μαζεύουμε κάτω, μας ζουν σαν τους τρελούς. Θα πούν τι κάνουν αυτοί, ήρθαν εδώ να μας καθαρίσουν τις πλατείες. Τα έχουμε φροντίσει από πριν να τα έχουμε. Έχουμε πορτάκια για τα μελίσια. Έτσι, έχουμε αδιάβροχο. Ενίοτε ρίχνει καταιγίδες. Θα πρέπει να φορέσουμε κάτι. Λοιπόν, και πάμε πιο πίσω τώρα. Εδώ από κάτω το αυτοκίνητό μας έχει ένα διακόπτη. Με το κόκκινο θα το δείτε εκεί το διακόπτη. Αυτός ο διακόπτης τι κάνει? Το βράδυ, επειδή υπάρχουν πολλοί που θέλουν να μας κλέψουν το αυτοκίνητο, κλείνουμε όλα τα ρεύματα. Κλείνοντας όλα τα ρεύματα και αφαιρούμενο αυτό το κόκκινο το βάζουμε στη τσέπη μας, ο άλλος που πάει να κλέψει δεν έχει ρεύμα, δεν ξέρει τι να κάνει. Πάμε πιο πίσω. Εδώ έχουμε ένα βαλιτσάκι, στο οποίο βάζουμε είτε γαλότσες, είτε τις καστάνιες για να δέσουμε το εμπόρευμα, είτε αυτό το πράγμα. Τι είναι αυτό το πράγμα? Δεν ήρθαμε να μαζέψουμε ελιές, αλλά αυτό θα σας σώσει τη ζωή
και στη θάλασσα αλλά και στη ξηρά. Πώς? Για πάμε να πούμε λίγο πώς. Οι τρεις κατηγορίες όταν πάτε σε ένα λιμάνι ανθρώπων που θα σας φέρουν πρόβλημα είναι, για πάμε λίγο πιο εκεί γιατί έρχεται αυτοκίνητο, να μην κλείνουμε και το δρόμο. Λοιπόν, οι τρεις κατηγορίες ανθρώπων που θα σας φέρουν πρόβλημα σε ένα λιμάνι είναι η θίτσα, είναι ο αλλεργικός και είναι και η νέα μάνα. Ας μιλήσουμε για τη θίτσα. Η θίτσα είναι 50 με 70 ετών, το καπέλο τόσο, τα γυαλιά που δεν φαίνεται η μούρη της, έχει πάει κομμωτήριο για να πάει να κάνει διακοπές στο νησί και αυτό που δεν θέλει να δει μπροστά της είναι ένας μελισσοκόμος. Γιατί άμα την τσιμπήσει μία μέλισσα θα χαλάσουν οι διακοπές της. Όταν αρχίζει τη φασαρία βέβαια και λοιπά και πάτε στο λιμενάρχη, αυτή λέει εγώ δεν είναι για μένα, για τα παιδιά. Εγώ δεν έχω πρόβλημα, τα παιδιά. Και έτσι της φεύγει να μην δείξει ότι φοβάται, ότι θα της χαλάσει την εικόνα της. Μετά έχουμε τον αλλεργικό. Ο αλλεργικός τι είναι? Αν έχει παιδί μαζί του, το παιδί είναι αλλεργικό σίγουρα, το ξέρει. Έχει κάνει τεστ. Ή αυτός είναι αλλεργικός, άρα δεν μπαίνεις μέσα στο καράβι γιατί είναι αλλεργικός. Και έχουμε και τη νέα μάνα, η οποία έχει γεννήσει το τελευταίο τρίμηνο, έχει πάρει το μωρό μαζί της με 40 βαθμούς να πάει για διακοπές στο νησί και βιάζεται και εννοείται ότι φοβάται. Αυτή την καταλαβαίνω που φοβάται, αλλά και αυτή ίσως δεν έπρεπε να φύγει με το που γεννήθηκε το παιδί, αφού έχει 40 βαθμούς. Τέλος πάντων, αυτή όμως τη μαζεύει ο άντρας της, τη βάζει γρήγορα στην καμπίνα για να γλιτώσουν τα παρατράγουδα. Και τι γίνεται λοιπόν? Φτάνουμε στο δικαστή, ο οποίος είναι ο λιμενικός, ο οποίος θέλει και σου λέει χαρτιά. Πάντα φοράμε στολή. Στολή και αρβίλα. Και ας έχει και 40 βαθμούς. Η στολή μιλάει με τη στολή. Μιλάς με το λιμενικό τώρα. Του λες λοιπόν του λιμενικού, γεια σας κύριε λιμενικέ, έχετε δίκιο, πάντα έχει δίκιο, ξέρει τον νόμο άλλωστε. Οι 10 στους 1000 δεν φοβούνται τα μελίσια, όμως υπάρχουν 990 που τα φοβούνται. Και του βγάζει λοιπόν πάλι τον νόμο, όχι όμως με τσαμπουκά, ο νόμος λέει έχω προτεραιότητα, αυτό δεν υπάρχει, του λες. Η μεταφορά των κυψελών ευρωπαϊκών ή εγχώριων με μελισσοσμήνη είναι ελεύθερη σε όλα τα σημεία της χώρας και με όλα τα μεταφορικά μέσα. Αυτοκίνητα, πλοία, αεροπλάνα. Η διακίνηση των μελισσοσμηνών με πλοία είναι ελεύθερα και γίνεται κατά προτεραιότητα λόγω του ευπαθούς φορτίου. Αριθμός πρωτοκόλλου, τάδε. Τι μας λέει εδώ? Μας λέει ότι έχουμε προτεραιότητα. Δεν θα του πούμε όμως του λιμενικού, ξέρεις κάτι? Βγάλει τους έξω τους πολίτες, γιατί δεν λες τους ανθρώπους, τους πολίτες. Ο λιμενικός τους βλέπει ως πολίτες αυτούς. Βγάλει τους έξω για να πω εγώ. Να του πεις ότι, κοιτάξτε κύριε λιμενικέ, έχετε δίκιο. Όντως υπάρχει ένας φόβος. Έχω σκεπάσει τα μελίσια με αυτό το δίχτυ. Είναι σκεπασμένα λοιπόν για να μην φύγει κάποια μέλισσα. Το σωστό είναι οι πολίτες να ασφαλιστούν στο σαλόνι. Και αφού ασφαλιστούν στο σαλόνι να μπω εγώ τελευταίος, που μάλλον θα βγω και πρώτος. Άρα ούτε γάτο ούτε ζημιά. Και έρχεται ο λιμενικός, κοιτάει τα χαρτιά, βλέπει ότι έχεις δίκιο. Εντάξει, σου λέει μην του κάνουμε πρόβλημα. Βέβαια άμα κάνεις τσαμπουκά τα προστήματα είναι τεράστια. Και έρχεται κοντά λοιπόν και λέει, κοιτάει βλέπω 5 μέλισσες που πετάνε, λέει. Εκεί τώρα τι να του πεις, εσύ έχεις 500.000 μέλισσες, βλέπει τις 5 που πετάνε και λέει φοβάται. Του λες, κοιτάξτε να δείτε, κανονικά είναι 500.000, οι 5 όντως βγαίνουν γιατί βρίσκουν μια τρύπα, αλλά όσο καθόμαστε και το συζητάμε θα βγουν κι άλλες. Πρέπει να μπω μέσα για να μην βγουν άλλες, να είναι σε κίνηση για να φύγει το στρες τους και να ταξιδέψω και να πάμε. Και έτσι λοιπόν κάπως έτσι λίγη ιστορία με το λιμενικό. Άρα λοιπόν το δίχτυ είναι απαραίτητο. Πού άλλο είναι απαραίτητο? Σε περίπτωση χτύπα ξύλο, εδώ έχουμε ξύλο, γίνει κάτι στο δρόμο και χυθούν τα μελίσια έξω, να τα σκεπάσουμε. Δηλαδή φανταστείτε, ας πούμε ταξιδεύετε, το φορτηγό από μόνο του είναι φωνικό όπλο, έχετε και την πυρηνική βόμβα από πίσω, τρακάρεις, φεύγουν τα μελίσια κάτω, χύνονται στην εθνική οδό, τι θα κάνεις τώρα? Θα τα σκεπάσεις λοιπόν, έχεις να τα σκεπάσεις μέχρι να δεις τι θα κάνεις. Λοιπόν, η καρότσα τώρα, επιλέγουμε μια καρότσα η οποία ανοίγει από παντού. Είναι διαμπερής που λέμε. Γιατί ανοίγει από παντού? Γιατί μπορεί να πρέπει να φορτώσετε από εδώ, από εκεί, από πίσω και αυτό θα σας βοηθάει για να μπορείτε να κάνετε τη δουλειά σας πιο. Λοιπόν, έχοντας την καρότσα έτσι, μπορεί να λειτουργήσει και ως πάγκος εργασίας. Βλέπετε είναι σε ένα σωστό ύψος για να μπορούμε να φορτώνουμε. Μην είναι εκεί πάνω
και πρέπει να είσαι άρση βαρών για να σηκώσει τα μελίσια, να είναι σε ένα normal, να είναι από ξύλο για να γλιστράνε εύκολα οι κυψέλες πάνω όταν τις μεταφέρουμε. Γιατί φανταστείτε να είναι από σίδερο και να έχει τίποτα δόντια και να πρέπει να τις πρόξεις, να τις σηκώσεις, πρέπει να γλιστράει, να είναι ομαλά. Εδώ έχουμε κάνει κάποιες τρύπες για να αερίζονται όπως ταξιδεύουμε τα μελίσια, να ταξιδεύει ελεύθερα ο αέρας. Έτσι. Και εδώ έχουμε βάλει ένα, ή μάλλον να σου δούμε πιο πίσω, εδώ έχουμε βάλει δύο ντεπόζιτα νερού από 150 λίτρα το καθένα. Το νερό χρειάζεται πάντα να το έχουμε μαζί μας. Γιατί μπορεί να το έχουμε μαζί μας? Γιατί μπορεί να πρέπει να πάθαμε μια θερμοπληξία να χρειαζόμαστε νερό. Μπορεί να πρέπει να πλύνουμε τα χέρια μας. Μπορεί, επειδή είναι πισωκίνητα αυτά τα αυτοκίνητα και έχουμε να ανεβούμε μια απότομη πλαγιά, να είμαστε άδειοι και να χρειαζόμαστε βάρος πίσω. Και γενικά το νερό βοηθάει πάρα πολύ. Το ντεπόζιτο τώρα. Το ντεπόζιτο έχουμε επιλέξει και το αλλάξαμε με ένα μεγαλύτερο αλουμινίου, το οποίο κλειδώνει κιόλας, γιατί υπάρχουν πολλοί που θέλουν να κλέψουν το πετρέλαιο. Το οποίο τι γίνεται, το αλουμίνιο δεν βγάζει σκουπίδια μέσα, άρα δεν θα έχουμε πρόβλημα να μείνουμε κάπου στον δρόμο από σκουπίδια, από οτιδήποτε. Το αλλάζεις μία φορά και είναι για πάντα. Πάμε πιο κάτω. Εδώ πέρα έχουμε διάφορα εργαλεία που μπορεί να χρειαστούν, τις καστάνιες και τους ημάντες που θα δέσουμε. Οι μάντες έχουμε παραπάνω πάντα, γιατί μπορεί να χαλάσει ο ένας, να έχουμε άλλον έναν επιπλέον. Σύρματα, ανταλλακτικά, οτιδήποτε μπορεί να χρειαστούμε για δουλειά που θα κάνουμε. Και τέλος, εδώ πέρα έχουμε τα χαρτιά μας. Λοιπόν, όταν πέφτουμε σε ένα μπλόκο, το πιο σημαντικό είναι αμέσως να του βγάζουμε τα χαρτιά μας του ανθρώπου. Τι γίνεται τώρα? Καλό είναι να έχουμε και επαγγελματικό δίπλωμα. Έστω και αν δεν είναι απαραίτητο για ένα αυτοκίνητο 3,5 τόνων, διότι ο αστυνόμος που σε βλέπει σου λέει άνθρωπος είναι επαγγελματίας. Στον δρόμο λοιπόν πρέπει να οδηγούμε συνετά. Μας σταματάει λοιπόν ο αστυνόμος και εμείς πρέπει αμέσως να του δώσουμε τα χαρτιά μας. Τα χαρτιά μας τι είναι? Είναι το κταίο, είναι η ασφάλεια, είναι η άδεια κυκλοφορίας, είναι το δίπλωμά μας και η ταυτότητα μπορεί να ζητήσει και είναι και η κάρτα καυσαερίων. Εάν τα έχουμε όλα αυτά, οι πιθανότητες να έχουμε πρόβλημα είναι μηδαμινές. Αν φοράμε τη ζώνη μας, γιατί εμείς οι μελισσοκόμοι φοράμε άσπρα. Όταν φοράς άσπρα, ο άλλος είναι γεράκι τώρα, κάθεται στημένος από μακριά στο χιλιόμετρο και βλέπει ότι δεν έχει τη γραμμή εδώ. Με το που σε σταματάει λοιπόν, ξέρει ότι σε έχει από κάτω. Ξέρει δεν φοράει ζώνη, οπότε ό,τι και να του πεις εσύ σου λέει μα δεν φοράει ζώνη. Άρα εκεί δεν την γλιτώνεις. Αυτά του τύπου ξέρεις ποιος είμαι εγώ δεν έχει. Γιατί έτσι και του πεις ξέρεις ποιος είμαι εγώ, αυτός ξέρει ποιος είσαι. Είσαι αυτός που θα φάει το 500 σε 5 λεπτά, θα σου πάρει τις πινακίδες στο δίπλωμα και αυτός θα πίνει το καφεδάκι του το βράδυ και εσύ θα κλαις ότι δεν έχεις αυτοκίνητο. Άρα λοιπόν δεν έχει ποιος είμαι εγώ. Εσύ, ο αστυνόμος έχει πάντα δίκιο. Έχει εκπαιδευτεί, ξέρει τον νόμο, γεια σας τροχονόμοι, ξέρει τον νόμο, ξέρει που θα σας πιάσει, είναι έμπειρος. Βλέπει πάντα τα πράγματα που δεν τα βλέπεις εσύ, τα έχει δει πιο πριν. Απ' την άλλη, δόξα τω Θεώ, τα παιδιά να είναι καλά. Τους μελισσοκόμους αγαπάνε και τους φροντίζουν, δηλαδή μας ρίχνουν στα πιο μαλακά, διότι αντιλαμβάνονται είτε ότι κάνουμε και εμείς κοινωνικό έργο, είτε και οι ίδιοι έχουν πήξει να είναι συνέχεια στο δρόμο και συνέχεια να βλέπουν διάφορες καταστάσεις. Οπότε εμείς είμαστε από μόνοι μας και θα πρέπει να είμαστε πιο συντηρητικοί οδηγοί και όχι επιθετικοί, διότι εκτός ότι έχουμε το φωνικό όπλο, όπως είπα και πριν, κουβαλάμε και την πυρηνική βόμβα που είναι τα μελίσια. Εκτός λοιπόν από την πυρηνική βόμβα, η πυρηνική βόμβα αυτή είναι και η περιουσία μας. Θα πρέπει λοιπόν να τη φροντίζουμε και θα πρέπει να φροντίζουμε και τους άλλους ανθρώπους που είναι στον δρόμο, διότι οποιοδήποτε ατύχημα συμβεί, είμαστε υπεύθυνοι εμείς. Κουβαλάμε ένα προϊόν το οποίο μπορεί να σκοτώσει τους άλλους ανθρώπους και θα πρέπει να είμαστε πολύ συνετοί με την οδήγηση και στα χαρτιά μας πολύ εντάξει. Κάποιοι άλλοι που αποφεύγουν να πληρώσουν το κταίο, γι' αυτό σου έχω να πω το εξής. Το κταίο είναι ένας κεντρικός έλεγχος του οχήματός σου που θα σε ελέγξει αν είσαι εντάξει. Τι σημαίνει αυτό τώρα? Μερικοί λέει, δεν πέρασα το κταίο. Για να αποφύγει τα 50 ευρώ ή τα 70. Κάτσε ρε φίλε, δεν πέρασες το κταίο. Μα το κταίο σου λέει ότι έχεις πρόβλημα στα κρόμπαρα ή έχεις πρόβλημα στην ανάρτηση ή έχεις πρόβλημα κάπου που θα πρέπει να πας να το φτιάξεις. Εγώ σου λέω θα σε περάσω, αλλά και εσύ να πας να το φτιάξεις. Όταν δεν περνάς το κταίο, δεν προλαμβάνεις το πρόβλημα και θα σου βγει αργότερα. Άρα λοιπόν, να κάνετε τις εξετάσεις του αυτοκινήτου που πρέπει σωστά, διότι το αυτοκίνητο είναι αυτό που θα σας πάει πάντα στον προορισμό σας.
θα του κάνετε τα σέρβις σας στα 10.000 χιλιόμετρα, του βάζετε τα λάδια του, θα κοιτάτε τα νερά του πριν από κάθε ταξίδι, θα αλλάζετε το νερό του ψυγείου, όχι το νερό, το παραφλού ανά 2 χρόνια, μην το αφήνει το ίδιο και γίνει καφέ. Θα κοιτάξετε να πλένετε το ψυγείο, γιατί είμαστε σε χωματόδρομους, γεμίζει σκόνες, θα πρέπει η θερμοκρασία του αυτοκινήτου με το θερμοστάτη και του ψυγείου να έχει το πετρέλαιο σε μια σωστή θερμοκρασία για να μην έχετε πρόβλημα και αυξάνονται οι θερμοκρασίες. Και θα πρέπει γενικά το αυτοκίνητο να το φροντίζετε, διότι αυτό είναι που σας βγάζει το ψωμί σας. Πάτε από εδώ και πάτε από εκεί με αυτό το όχημα. Λοιπόν, ελπίζω να σας διαφώτισα και θα τα ξαναπούμε σύντομα. Δεν θα μπορούσα να ανοίξω με λύση σήμερα λόγω του καιρού, άλλωστε ήρθαμε για να φορτώσουμε. Έχει κρύο αυτή τη στιγμή εδώ, γι' αυτό και το μπουφανάκι. Και ευχαριστώ καταρχάς όλους εσάς, γιατί έχουμε φτάσει σχεδόν τους 300 συνδρομητές και τρέχουμε με ταχύτητα και ελπίζω να πάμε και παραπάνω. Σας ευχαριστώ και τους παλιούς και τους νέους. Εάν σας τα βίντεο που κάνουμε τα βρίσκετε ενδιαφέροντα, μπορείτε να γραφτείτε και να τα βλέπετε πρώτοι στο κινητό σας. Να είστε καλά παιδιά, γεια σας.